Μανατίδης καταχειροκροτείται από 30 και πλέον 35.000 του Ολυμπιακού. Καραταΐδης στις αγκαλιές όλων των παιχτών του Ολυμπιακού. Είναι το αντίο του Κυριάκου Καραταΐδη, ενός ποδοσφαιριστή που πέρασε πολλά δύσκολα στην αρχή χρόνια στον Ολυμπιακό, αλλά κλείνει την καριέρα του με τον καλύτερο τρόπο, έχοντας πανηγυρίσει 5 συνεχόμενους τίτλους με την Ερυθρόλευκη Φουρνιά. Όλο το γήπεδο στο πόδι, αποθεώνει τον αρχηγό και ο Τάσος Μητρόπουλος φυσικά και ο Γιώργος Αμανατίδης, του οποίου τη θέση θα πάρει στον αγωνιστικό χώρο. Ο Κυριάκος Καραταΐδης σπάζει τον Τάκη Λεμονή και τον Τάσο Μητρόπουλο και ο Γιώργος Αμανατίδης γυρίζει στους αγωνιστικούς χώρους μετά από το μετοχείο στις αρχές Ιανουαρίου. Εδώ σχεδόν βουρκωμένος ο Κυριάκος. Δεν χωράει αμφιβολία ότι αυτές οι στιγμές θα μείνουν βαθιά χαραγμένες στη